ζητήσουμε από τον Λεωνίδα Καλιδόνη να βγάλει τα χειρουργικά γάντια. Είμαστε στον αέρα, Λεωνίδα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Να ρωτήσω κάτι. Στα 42 μου πρέπει να ανησυχώ για τον προστάτη μου. Αν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό, ίσως θα πρέπει να ανισχύσει και από πολύ νωρίτερα. Αν δεν υπάρχει, θα πρέπει να περιμένει λίγα χρόνια και ακόμα να φτάσει στα 50, να πάμε αγκαζέ, να κάνουμε την κλασική επέμβαση, ξέρεις, αυτή που θέλουν όλοι να αποφύγουν. Παρέα, Λεωνίδα, παρέα. Και επειδή πολλά έχουμε πει τον τελευταίο μήνα για τον καρκίνο του μαστού, αρκετά με εσάς νομίζω, να ασχοληθούμε λίγο. Πρέπει να, και πολύ με... σωστά είχε στη σκέψη να αναδείξουμε αυτό το θέμα, το οποίο Λεωνίδα και Γιάννη, θα μας το πει τώρα εδώ και ο καλεσμένος σου, δεν έχει γίνει επιδημία, αλλά είναι ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί ολοένα και περισσότερους άνδρες. Είναι ο πιο συχνός καρκίνος στους άνδρες, καρκίνος του προστάτη. Το επιβεβαιώνουν τα στοιχεία, το επιβεβαιώνει και ο καλεσμένος μας, ο κύριος Βασίλειος Κουτέρης, είναι χειρουργός ουρολόγος, εξειδικευμένος σε θέματα προστάτη. Καλώς ήρθατε, κύριε Κουτέρη. Ευχαριστώ πολύ, μεγάλη μου χαρά και να είμαι μαζί σας. Επειδή η στατιστική και η επιδημιολογία έχει την αξία της, πιστεύετε ότι πλέον ο άντρας εξετάζεται πιο συχνά ή έχει αυξηθεί η παθογένεια της νόσου? Όπως πολύ σωστά είπατε, ο καρκίνος του προστάτη είναι ο πιο συχνός καρκίνος στον άντρα. Ευτυχώς δεν είναι η πρώτη αιτία θανάτου. Και αυτό γιατί τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, έχουν βγει διάφορα διαγνωστικά τεστ, τα οποία μας χτυπάνε το καμπανάκι, θα ήθελα να πω, και τρέχει ο άντρας, πηγαίνει και ελέγχεται. Στη χώρα μας περίπου 3.000 περιστατικά διαγνώσκονται ετησίως, νέα περιστατικά. Και στην Ευρώπη έχει... Μπορούμε να τα δούμε αυτά, έχουμε ετοιμάσει κάποια κάρτα για να δούμε ποια είναι αυτά τα σημάδια που δείχνουν. Πάρα πολύ σωστά. Γι' αυτό εμείς ουρολόγοι λέμε ότι ο καρκίνος του προστάτη είναι απομακρυσμένης επέκτασης της νόσου των γνωστών μεταστάσεων. Μάλιστα. Να τα δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα σημάδια, οι ενδείξεις στον καρκίνο του προστάτη. Είναι το αίμα στα ούρα, η δυσουρία, πόνος κατά την ούρηση δηλαδή, η συχνουρία ιδιαίτερα το βράδυ, πόνος ή τσούξιμο κατά τη διάρκεια της ούρησης, η ατελής κένωση της κίστης και ο συνεχής πόνος στη ράχη, τη λεκάνη ή τους γλωτούς. Όταν συνυπάρχουν κάποιες από αυτές τις ενδείξεις, τότε σίγουρα θα πρέπει να προσφύγουμε στον γιατρό. Οπωσδήποτε, μην περιμένουμε όμως, ξανατονίζω, να έχουμε συμπτώματα. Έτσι, καλό είναι να ξεκινάμε τον έλεγχο μετά τα 40-50, εκτός αν υπάρχει, όπως πολύ σωστά είπατε, οικογενειακό ιστορικό, να κάνουμε το PSA, τον εργαστηριακό έλεγχο και να ζητάμε εκτίμηση από τον ουρολόγο μας. Συνοψίζοντας τους παράγοντες κινδύνου για καρκίνο του προστάτη σε μια επόμενη κάρτα, θα δούμε λοιπόν ότι είναι το οικογενειακό ιστορικό, η ηλικία μετά τα 50, εφόσον δεν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό, και οι φίλοι. Οι έμφυλοι έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο. Τώρα, μιλήσαμε για τη διάγνωση. Εδώ πέρα είναι η μεγάλη ανησυχία του άντρα που θα πρέπει να πάει και να υποστεί μια μη φιλική, θα μπορούσε να την πει κανείς, εξέταση. Βεβαίως υπάρχει και η αιματολογική με το PSA, αλλά καλό είναι να συνδυάζεται με τον κλινικό έλεγχο. Δεν φτάνει το PSA, είναι πολύ σημαντικό. Το PSA είναι, όπως σας είπα στην αρχή, ένα καμπανάκι να μας κάνει να πάμε. Στον ουρολόγο δεν πρέπει να κοιτάμε τις φυσιολογικές τιμές που δίνουν τα εργαστήρια. Ένα PSA πάνω από 1-2 πρέπει να εκτιμηθεί από τον ουρολόγο. Αυτό λοιπόν είναι το εργαστηριακό κομμάτι και το άλλο είναι το κλινικό κομμάτι. Είναι η κλινική εξέταση του ουρολόγου που περιλαμβάνει τη δακτυλική εξέταση, παλιά εξέταση, πολύ σημαντική, μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες και δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Όσες και νέες τεχνικές διάγνωσης να βγουν, η δακτυλική πάντα θα έχει τη θέση της. Τα βιβλία της ουρολογίας λένε ότι με το που θα μπει ο ασθενής μέσα στο ουρολογικό ιατρείο, θα πρέπει να γίνει δακτυλική εξέταση για να πάρει τις πληροφορίες που απαιτούνται από τον ουρολόγο. Την τελική εικόνα όμως τη δίνει μια βιοψία, η οποία όμως είναι μια επεμβατική μέθοδος, ας μην γελιόμαστε. Εδώ πέρα έρχεστε εσείς να βελτιώσετε λίγο την κατάσταση. Πρέπει να εξηγήσουμε, παιδιά, το εξής, ότι η βιοψία μέχρι σήμερα γινόταν μέσα από το ορθό. Έπαιρναν 10-12 κομματάκια από την περιοχή του προστάτη και τα εξέταζαν οι γιατροί. Αυτό εγκυμονούσε κινδύνους μολύνσεων, διότι το έντερο δεν είναι και μια πολύ καθαρή περιοχή και τέλος πάντων είχε κάποια ντεφό. Η νέα μέθοδος, η οποία είναι ελληνική, θα πρέπει να το επισημάνουμε αυτό, έρχεται να κάνει βιοψία από την περιοχή του δέρματος.
εκτός του ορθού δηλαδή, από την περιοχή του δέρματος και παίρνετε μάλιστα 70-80 κομματάκια αυτή τη φορά και εξετάζετε. Ναι, καταρχάς να πούμε ότι δεν είναι ελληνική. Έχει επινοηθεί στην Αμερική στο Κολοράντο από τους καθηγητές Stone και Crawford. Την εφαρμόζουμε εμείς τα τελευταία 6 χρόνια με μεγάλη επιτυχία. Και το βασικό της, είπε ο κ. Καλλιδόνης, ότι ένα από τα προτερήματά της είναι ότι πηγαίνει διαδερμικά, δεν πηγαίνει μέσα από το έντερο, δεν απαιτείται ο τραυματισμός του εντέρου. Το άλλο και κύριο βασικό είναι ότι χρησιμοποιεί ένα πλέγμα, έναν οδηγό, σαν αυτό που φανταστείτε που είχαμε μικρή και παίζαμε ναυμαχία, που έχει αριθμούς από τη μία και γράμματα από την άλλη. Και τρυπούλες, καθοδηγούνται οι λήψεις από σταθερά συγκεκριμένα σημεία να μην. Έχετε χαρτογραφήσει δηλαδή την περιοχή. Όλο το προστάτη και τις πανοδοδόχους κίστης. Οπότε, αφού πάρουμε από όλο το προστάτη ανά 0,5 εκατοστά, όταν βγει το ιστολογικό αποτέλεσμα, ξέρουμε ακριβώς πού βρίσκεται η νόσος. Περνάμε τα στοιχεία πάλι στον υπολογιστή, ο οποίος μας κατασκευάζει ένα τρισδιάστατο μοντέλο. Ακριβώς, έχουμε και μια φωτογραφία να δούμε. Αυτά δηλαδή τα στοιχεία μπαίνουν μέσα σε ένα κομπιούτερ. Ένα λογισμικό λοιπόν επεξεργάζεται αυτά τα 80 κομματάκια, τις ιστολογικές μάλλον εξετάσεις από τα 80 κομματάκια και βγάζει μια τρισδιάστατη εικόνα του προστάτη. Άρα, εσείς ως χειρουργοί ουρολόγοι μπορείτε να ξέρετε πού ακριβώς θα παρέμβετε. Βεβαίως. Ιδιαίτερο σημαντικό. Γιατί πολλές φορές είτε απαιτείται να μην κάνεις κάτι, αν έχεις μια νόσο που είναι στα αρχικά στάδια και εξελίσσεται αργά, μπορείς να την αφήσεις και να την παρακολουθείς. Αυτά είναι τα λεγόμενα, τα νεότερα δεδομένα είναι το active surveillance. Είτε αν έχεις μια μικρή περιοχή, μικρή εστία που εξελίσσεται γρήγορα, να πας και να τη θεραπεύσεις εστιακά, να θεραπεύσεις μόνο αυτό το κομμάτι του προστάτη. Και αυτό ιδιαίτερα σημαντικό γιατί δεν έχει καθόλου επιλογές. Και βέβαια, αν έχεις μια πιο διάχυτη εικόνα, να καταφύγεις στη ριζική προστατοδομή ή στην ακτινοβολία. Επειδή όσο μιλάτε, η Σταυρούλα μου έκανε νόημα από ποια περιοχή του δέρματος παίρνετε τα κύτταρα. Είναι στην περινεϊκή περιοχή, αρκετά χαμηλά. Το περίνεο. Αλλά ο γιατρός το είπε, Λεωνίδα. Το πρώτο που λέει η βιβλιογραφία και η επιστήμη είναι το χέρι. Αναγκαστικά και δεν θα αλλάξει. Θα πρέπει να πω, επειδή έχουμε εξαιρετικούς ουρολόγους, ότι είδατε πριν έκανα έναν λεκτικό ακροβατισμό όσον αφορά στην ελληνική πατέντα. Ο πατέρας του κ. Σκουτέρη πριν από 18 χρόνια επινόησε την πατέντα με τους ραδιενεργούς κόκκους. Αυτό που ίσως έχετε ακούσει ότι θεραπεύεται ο καρκίνος του προστάτη με έγχυση ραδιενεργών κόκκων στην περιοχή χωρίς να επηρεάζονται γειτονικά όργανα. Είναι ελληνική λοιπόν πατέντα. Λοιπόν, κύριε Σκουτέρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και Λεωνίδα μου, η ενημέρωση προφυλάσσει. Ώρα για να σας ενημερώνουμε και να προκαλούμε λίγο για να πηγαίνουμε και στο γιατρό. Λοιπόν, η επόμενη πρόταση, πες την τώρα.